Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του «Εξήγησε το απλά». Έχετε ποτέ αναρωτηθεί αν υπάρχει αυτό που λέμε τύχη? Τι θα συνέβαινε αν υπήρχε κάποια σύνδεση μεταξύ των γεγονότων του κόσμου και των υπολογιστών που παράγουν τυχαίους αριθμούς? Μερικές φορές φαίνεται ότι οι υπολογιστές αυτοί που υποτίθεται ότι παράγουν εντελώς τυχαίους αριθμούς συμπεριφέρονται με περίεργο τρόπο όταν συμβαίνουν μεγάλα καθοριστικά γεγονότα όπως φυσικές καταστροφές ή ιστορικά γεγονότα. Αυτό μπορεί να είναι περισσότερο από μία απλή σύμπτωση. Μήπως κάτι πιο βαθύ κρύβεται πίσω από αυτό? Για χρόνια, οι υπολογιστές που παράγουν τυχαίους αριθμούς χρησιμοποιούνται σε διάφορες εφαρμογές, από κρυπτογραφία μέχρι πειράματα φυσικής. Ο ρόλος αυτών των υπολογιστών είναι να δημιουργούν αριθμούς που δεν ακολουθούν κανένα συγκεκριμένο μοτίβο. Αν όμως κοιτάξουμε τη συμπεριφορά αυτών των υπολογιστών κατά τη διάρκεια κρίσιμων στιγμών της ιστορίας, παρατηρούμε κάτι περίεργο. Η θεωρία που θα εξετάσουμε σήμερα συνδέει τη συμπεριφορά αυτών των υπολογιστών με το Global Consciousness Project ή το Παγκόσμιο Πρόγραμμα Συνείδησης, ένα ερευνητικό εγχείρημα που ξεκίνησε το 1998 με στόχο να κατανοήσει αν υπάρχει μια σύνδεση μεταξύ των συλλογικών ανθρώπινων συναισθημάτων και των φυσικών φαινομένων. Πιο συγκεκριμένα, το έργο παρακολουθεί και καταγράφει τις ανομαλίες στις τυχαίες σειρές αριθμών που παράγονται από υπολογιστές σε παγκόσμιο επίπεδο και οι ερευνητές αναρωτιούνται εάν οι σημαντικές παγκόσμιες στιγμές όπως ιστορικά γεγονότα ή φυσικές καταστροφές προκαλούν ανομαλίες στους αριθμούς αυτούς. Ουσιαστικά, οι υπολογιστές που συμμετέχουν στο πρόγραμμα είναι συνδεδεμένοι σε ένα παγκόσμιο δίκτυο και συνεχώς παράγουν τυχαίους αριθμούς. Αυτοί οι αριθμοί κανονικά δεν ακολουθούν κανένα μοτίβο, αφού η διαδικασία της παραγωγής τους είναι εντελώς τυχαία. Ωστόσο, οι ερευνητές παρατήρησαν ότι κατά τη διάρκεια μεγάλων παγκόσμιων γεγονότων οι αριθμοί αυτοί δείχνουν μια αξιοσημείωτη αλλαγή. Κάτι σαν ανομαλία, η οποία εμφανίζεται ακριβώς τη στιγμή που συμβαίνει ένα σημαντικό γεγονός. Ένα από τα πιο γνωστά παραδείγματα αυτής της ανομαλίας συνέβη το 2001 με τις επιθέσεις της 11ης Σεπτεμβρίου. Εκείνη την ημέρα, οι υπολογιστές που συμμετείχαν στο Global Consciousness Project παρουσίασαν μια απότομη και ασυνήθιστη αλλαγή στη συμπεριφορά τους, αποδεικνύοντας ότι οι αριθμοί δεν ήταν τόσο τυχαίοι όσο έπρεπε να είναι. Οι ερευνητές εξέτασαν αυτή τη συσχέτιση και πρότειναν ότι ίσως η συλλογική ανθρώπινη συνείδηση είχε κάποιου είδους αντίκτυπο στο σύστημα. Πώς ακριβώς μπορεί να συμβαίνει όμως αυτό? Κάποιοι υποστηρίζουν ότι υπάρχει μια αόρατη σύνδεση μεταξύ των ανθρώπων σε παγκόσμιο επίπεδο και αυτή η σύνδεση αντανακλάται στους αριθμούς. Το Παγκόσμιο Πρόγραμμα Συνείδησης καταγράφει τις στοιχειότητες και τις ανομαλίες των αριθμών και μελετά τις συσχετίσεις τους με τα γεγονότα που συμβαίνουν στον κόσμο. Μερικοί επιστήμονες θεωρούν ότι όταν συμβαίνουν τέτοια κατακλυσμικά γεγονότα, τα ανθρώπινα συναισθήματα, φόβος, λύπη, ανησυχία, χαρά, δημιουργούν ένα είδος συλλογικής συνείδησης, η οποία επηρεάζει τις συμπεριφορές του κόσμου γύρω μας, ίσως και τους υπολογιστές. Αυτό φέρνει στο προσκήνιο την έννοια της συλλογικής συνείδησης, μιας ιδέας που βασίζεται στη θεωρία του Καρλ Γιούγκ, σύμφωνα με την οποία οι άνθρωποι είναι συνδεδεμένοι σε ένα κοινό επίπεδο συνείδησης. Αυτή η θεωρία λέει ότι οι σκέψεις, οι συναισθηματικές καταστάσεις και οι αντιδράσεις μας δεν περιορίζονται στο ατομικό επίπεδο, αλλά συνδέονται με ένα παγκόσμιο δίκτυο που επηρεάζει και άλλα επίπεδα της πραγματικότητας. Η συσχέτιση της ανθρώπινης συνείδησης με τις ανομαλίες στους αριθμούς των υπολογιστών ανοίγει ένα παράθυρο σε μια τελείως νέα αντίληψη για την πραγματικότητα. Εάν η θεωρία του Παγκόσμιου Προγράμματος Συνείδησης είναι σωστή, τότε ίσως θα πρέπει να αναθεωρήσουμε την αντίληψή μας για την έννοια της τύχης και της τυχαιότητας και να σκεφτούμε ότι τα γεγονότα του κόσμου μας, είτε πρόκειται για πολιτικές αλλαγές, φυσικές καταστροφές ή ιστορικές ανατροπές, μπορεί να έχουν άμεση σύνδεση με κάτι που ξεπερνά τις ατομικές εμπειρίες και να επηρεάζει ακόμη και τον κόσμο των υπολογιστών. Και ενώ οι επιστήμονες συνεχίζουν να μελετούν και να αναλύουν αυτό το παράξενο φαινόμενο, το ερώτημα παραμένει ανοιχτό. Μήπως όλη η πραγματικότητά μας είναι περισσότερο διασυνδεδεμένη από ό,τι φανταζόμαστε? Ίσως η συλλογική συνείδηση να επηρεάζει πιο βαθιά τις ζωές μας και τον κόσμο γύρω μας από ό,τι πιστεύουμε. Αυτό ήταν το επεισόδιό μας για σήμερα. Αν σας άρεσε, κάντε like, εγγραφή και αφήστε ένα σχόλιο με τις σκέψεις σας. Μέχρι και την επόμενη φορά, να είστε καλά και να συνεχίσετε να αναρωτιέστε για τον κόσμο γύρω σας.